Σήμερα θα κάνουμε την ανάλυση χρωμάτων που βασίζεται στα 3 βασικά χρώματα, το κόκκινο, το κίτρινο και το μπλε. Πρώτη ανάλυση είναι πώς φτιάχνουμε τα πράσινα. Βάζουμε της προσίας το χρώμα, όμπρα ομή, συν κίτρινο. Κίτρινο καδμίου, πάντα θα χρησιμοποιείτε το κίτρινο καδμίου. Συν κίτρινο, πρέπει να η ανάλυση είναι χημεία και πρέπει να τα ανακατώνετε πολύ καλά τα χρώματα μέχρι να βγάλετε πιο πράσινο θέλετε στη σκιά στα φυλλώματα. Το δεύτερο πράσινο. Προσθέτουμε κίτρινο. Ανοίγουμε το χρώμα μας. Με το κίτρινο. Περισσότερο κίτρινο. Περισσότερο κίτρινο, ανάλογα πόσα πράσινα θέλουμε να βγάλουμε. Όταν παρατηρούμε τη φύση, κοιτάζουμε πρώτα, βλέπετε τα χρώματα που έχει ένα δέντρο. Και περισσότερο κίτρινο. Περισσότερο κίτρινο. Δηλαδή αρχίζει από το πολύ σκούρο που είναι στο βάθος του δέντρου, πας λίγο στο πιο φωτεινό, μέχρι το φωτεινό και όσο πιο πολύ κίτρινο προσθέτεις, τόσο πιο ανοιχτό γίνεται το πράσινο. Τώρα ένα δεύτερο πράσινο που μπορούμε να βγάλουμε είναι από την όμπρα την ομή. Ας το βάλουμε εδώ. Συν μπλε κοβαλτίου. Το μπλε κοβαλτίου.
Όταν χρησιμοποιούμε την όμπρα την ομή, αν το βάλεις δίπλα, είναι πιο γλυκό το χρώμα. Μπλε κοβαλτού συν κίτρινο. Τώρα περισσότερο κίτρινο. Βγάζουμε το δεύτερο πράσινο. Περισσότερο κίτρινο. Πρέπει να το δουλεύετε πάρα πολύ το χρώμα. Περισσότερο κίτρινο. Το τέταρτο πράσινο. Και βάζει το πολύ φωτεινό πράσινο. Τώρα ξεκινάμε. Υπάρχει και ένα τρίτο πράσινο που μπορούμε να βγάλουμε πράσινο. Είναι το τυρκουάζ. Συν όμπρα ομή. Συν κίτρινο. Με αυτό το τυρκουάζ, όταν το χρησιμοποιείς να φτιάξεις πράσινα, είναι περισσότερο σε χώρες όπως η Αγγλία.
Ξαναβάζουμε λίγο κίτρινο. Και το τελευταίο, το φως. Τώρα θα ήθελα να σας δείξω πώς γίνεται, ας πούμε από το πρώτο που έχουμε. Αν προσθέσουμε λευκό, κάνουμε τονική διαβάθμιση του πράσινου. Συν άσπρο. Αυτό το 1, 1, 2, 3 λέγεται χρωματική ανάλυση. Εδώ θα κάνουμε τώρα την ανάλυση με τόνους. Όταν χρησιμοποιούμε το άσπρο, είναι τονική διαβάθμιση. Ανάλογα τα τοπία που θέλετε να ζωγραφίσετε ή το δέντρο και ανάλογα σε πού βρίσκονται, υπάρχουν αυτά τα χρώματα και οι τόνοι. Υπάρχουν τα χρώματα όλα στη φύση, αλλά και οι τόνοι. Ανάλογα πόσο τα χτυπάει ο ήλιος, ανάλογα σε ποια χώρα βρίσκεσαι. Φερρυπίν, αν βρίσκεσαι στην Ελλάδα, υπάρχουν αυτά τα χρώματα. Λοιπόν, τελειώσαμε με της προσίας. Τώρα πάμε στη χρωματική ανάλυση του κοβαλτίου. Ας το κάνουμε από την αρχή. Παίρνουμε συν την όμπρα, συν το κίτρινο, λοιπόν, τώρα παίρνουμε άσπρο,
Προσθέτουμε άσπρο. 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 Λοιπόν, κάναμε την ανάλυση με το κοβαλτίο. Υπάρχει και στο εμπόριο ένα καινούριο χρώμα. Πρώτα θα σας κάνω 3 βαθμίδες με το τυρκουάζ. Περισσότερο άσπρο. Λοιπόν. Υπάρχει στο εμπόριο ένα άλλο χρώμα, είναι το πράσινο, του εμπορίου. Δεν βάζουμε ούτε κίτρινο ούτε τίποτα, είναι έτοιμο το πράσινο και βάζουμε λίγο άσπρο. Λοιπόν, το πράσινο του εμπορίου είπαμε. Είδατε εδώ ότι αν βάλουμε λίγη όμπρα, λίγη, ενώνεται καλύτερα το χρώμα. Συνάσπρο. Περισσότερο άσπρο.
Λοιπόν, είπαμε ότι έχουμε της Προσίας, συν ομπραομή, συν κίτρινο, μας έβγαλε αυτό. Συν κίτρινο, μέχρι με το φωτεινό. Το δεύτερο είναι με το κοβαλτίου, συν κίτρινο, συν ομπραομή, συν κίτρινο παντού, βγαίνει αυτό. Το τρίτο είναι με το τυρκουάζ, συν ομπραομή, συν κίτρινο, μας έβγαλε αυτό το πράσινο, το τυρκουάζ. Προσθέτοντας κίτρινο, μας έβγαλε όλες τις διαβαθμίσεις. Αυτό είναι χρωματική ανάλυση και αυτή είναι τονική ανάλυση. Πήραμε το χρώμα το πρώτο που κάναμε, με της Προσίας. Προσίας συν λευκό, δηλαδή το Προσίας βγήκε με ομπραομή, κίτρινο και Προσίας, χρώμα Προσίας. Εδώ προσθέσαμε λίγο άσπρο. Συν άσπρο, βγήκε αυτός ο τόνος. Πήραμε το δεύτερο κατά σειρά στην τονική διαβάθμιση που είναι του κοβαλτίου και κάναμε τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή κάναμε την ένωση του κοβαλτίου με την όμπρα την ομή συν το κίτρινο και μας έβγαλε, εδώ βάλαμε και άσπρο και μας έβγαλε αυτό το χρώμα. Αν συγκρίνουμε το ένα με το άλλο δεν μοιάζουν πολύ. Αυτό είπαμε είναι τόνος και συν λευκό και μας έβγαλε όλους αυτούς τους τόνους. Το τελευταίο είναι το τυρκουάζ, είναι το τυρκουάζ που βγαίνει, ας πούμε, το κίτρινο, την όμπρα, την ομή και το τυρκουάζ, συν το λευκό μας έβγαλε, συν λευκό και εδώ είπαμε ότι έχουμε ένα χρώμα του εμπορίου, το χρώμα του εμπορίου. Εδώ προσθέσαμε λίγη ομπραομή και βλέπετε ότι έστρωσε πιο καλά, ας πούμε, το χρώμα από ότι στρώνει καλύτερα. Να σας το ξαναδείξω με την όμπρα την ομή. Συν το λευκό και μας έβγαλε αυτός τους τόνους, αλλά μπορείτε να κάνετε άπειρους τόνους με το... Λοιπόν, σας εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Γεια σας.